Το έλκος στο στομάχι είναι μια επώδυνη κατάσταση που προκαλείται κυρίως από ένα μικρόβιο που ονομάζεται ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού. Η διατροφή μπορεί να παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο ώστε να φροντίσει την υγεία του στομάχου και να εμποδίσει την αγκίστρωση του ελικοβακτηριδίου του πυλωρού και κατ' επέκταση τη δημιουργία έλκους. Αλλά από τη στιγμή που το βακτήριο βρίσκει ευκαιρία να αγκιστρωθεί στο στομάχι και να αναπαραχθεί, αυτό οδηγεί σε δημιουργία έλκους, μιας πληγής δηλαδή στο στομάχι. Η θεραπεία για το έλκος είναι αντιβίωση και φάρμακα, τα οποία μειώνουν την οξύτητα των γαστρικών υγρών, μια διαδικασία που κρατάει 1 με 2 εβδομάδες και ονομάζεται εκρίζωση του ελικοβακτηριδίου του πυλωρού. Το καλό όμως είναι ότι μπορούμε να βοηθήσουμε αυτή τη θεραπεία, γιατί υπάρχουν κάποιες τροφές οι οποίες εμποδίζουν την ανάπτυξη του ελικοβακτηριδίου και μπορούμε να τις επιλέγουμε τόσο κατά τη διάρκεια της εκρίζωσης όσο και μετά, ώστε να εμποδίσουμε το ελικοβακτηρίδιο να αγκιστρωθεί ξανά μέσα στο στομάχι. Σήμερα θα μιλήσουμε για αυτές τις τροφές. Τροφές που προέρχονται από ζύμωση. Σε κλινικές μελέτες σε ανθρώπους έχει φανεί ότι η κατανάλωση τροφών που έχουν προέρθει από ζύμωση μειώνουν την πιθανότητα επαναλίμωξης με ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού. Αυτές οι τροφές είναι τα ζυμωμένα γαλακτοκομικά, όπως το ζωντανό γιαούρτι με πέτσα, το ξινόγαλα και το κεφίρ. Μην ξεχνάτε όμως ότι υπάρχουν και φυτικές τροφές που προέρχονται από ζύμωση, όπως το ξινολάχανο, το ασιατικό κίμτσι και το μίσο. Θυμίζω ότι το κίμτσι είναι καυτερό και δεν είναι καλή ιδέα να το καταναλώνει κάποιος όταν έχει έλκος, αλλά αφού έχει πουλωθεί καλά. Κουρκουμάς. Έχω μιλήσει επανειλημμένα για τις ωφέλιμες για την υγεία επιδράσεις του κουρκουμά και σε αυτές πρέπει να συμπεριλάβουμε και το γεγονός ότι μπορεί να βοηθήσει στην αντιμετώπιση του πεπτικού έλκους, επιδρώντας την ανάπτυξη του ελικοβακτηριδίου. Ταυτόχρονα, επειδή είναι πλούσιο σε ισχυρές αντιοξυδωτικές ουσίες, μπορεί να προστατεύσει και την υγεία του στομάχου. Αυτή τη στιγμή ο κουρκουμάς δοκιμάζεται σε αρκετές μελέτες ως θεραπεία του έλκους. Καθώς γνωρίζουμε ότι η κατανάλωση κουρκουμά είναι πάρα πολύ ασφαλής, δεν είναι κακή ιδέα να το συμπεριλάβετε στη διατροφή σας αν πάσχετε από έλκος ή θέλετε να μην δημιουργηθεί ξανά αυτό το πρόβλημα στο μέλλον. Τροφές πλούσιες σε αντιοξυδωτικές ουσίες. Εκτός από τον κουρκουμά, καλό είναι να επιλέξετε μια σειρά από άλλες τροφές που είναι πλούσιες σε αντιοξυδωτικές ουσίες, γιατί μπορεί να βοηθήσουν το ανοσοποιητικό σύστημα να αντιμετωπίσει τη λίμωξη. Οι τροφές που πρέπει να αναζητήσετε είναι τα βατόμουρα, οι φράουλες, τα κεράσια, οι πιπεριές και τα μήλα. Σταυρανθή. Μέσα από το κανάλι έχω μιλήσει επανειλημμένα για τα ωφέλη που έχουν για την υγεία τα σταυρανθή και σε πρόσφατες μελέτες φαίνεται ότι η σουλφοραφάνη, μια ουσία που υπάρχει στα σταυρανθή, εμποδίζει την ανάπτυξη του ελικοβακτηριδίου του πυλωρού. Καθώς τα σταυρανθή έχουν και άλλα ωφέλη για την υγεία, καλό είναι να τα συμπεριλάβετε στην καθημερινότητά σας αν πάσχετε από έλκος ή θέλετε να προστατευτείτε από την επανεμφάνισή του. Τα πιο διάσημα σταυρανθή είναι το μπρόκολο, το κουνουπίδι, το λάχανο, τα ραπανάκια, η ρόκα, η λαχανίδα και τα λαχανάκια των Βρυξελών. Ελαιόλαδο. Ένα από τα σημαντικότερα συστατικά της μεσογειακής διατροφής, το οποίο σε πρόσφατες μελέτες έχει φανεί ότι περιορίζει και την ανάπτυξη του ελικοβακτηριδίου. Όπως έχω πει επανειλημμένα, είναι το μόνο λάδι που πρέπει να χρησιμοποιείται για το μαγείρεμα. Σκόρδο. Τόσο το σκόρδο όσο και οι στενοί του συγγενείς, δηλαδή το πράσο, το κρεμμύδι και τα κρεμμυδάκια, έχουν πολύ ισχυρή αντιμικροβιακή δράση. Σε πάρα πολλές μελέτες έχει φανεί ότι το εκχύλισμα από το σκόρδο σκοτώνει τα μικρόβια και ανάμεσα στα μικρόβια που σκοτώνει είναι και το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού. Δυστυχώς, τα περισσότερα άτομα που έχουν έλκος δεν αντέχουν το σκόρδο, το κρεμμύδι, το κρεμμυδάκι και τα συγγενή του φυτά, γι' αυτό θα πρέπει να εισάγετε αυτές τις τροφές προσεκτικά μετά τη θεραπεία εκρίζωσης. Με αυτόν τον τρόπο θα προστατευτείτε από επαναλίμωξη από το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού. Μέλι. Το μέλι είναι μια τροφή με πολύ ισχυρή αντιμικροβιακή δράση, γιατί περιέχει ουσίες που περιορίζουν σημαντικά την ανάπτυξη των βακτηριδίων. Το μέλι είναι ο πιο γλυκός τρόπος να σκοτώσετε το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού. Αφεψίματα.
Αν και τα αφεψίματα δεν είναι φαγητά, επέλεξα να τα συμπεριλάβω σε αυτή τη λίστα γιατί κάποια από αυτά μπορεί να προσφέρουν πολλά για την προστασία από τη λίμωξη από το ελικοβακτηρίδιο, αλλά και την αντιμετώπιση του. Εάν πάσχετε από έλκος ή θέλετε να προστατευτείτε από αυτό, τα δύο αφεψίματα που πρέπει να καταναλώνετε συστηματικά και καθημερινά είναι το αφέψιμα από γλυκόριζα και το ντεκαφεϊνέ πράσινο τσάι. Το ντεκαφεϊνέ πράσινο τσάι είναι το πράσινο τσάι από το οποίο έχει αφαιρεθεί η καφεΐνη. Αυτά τα δύο αφεψίματα έχουν ισχυρή αντιμικροβιακή δράση ενάντια στο ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού, αλλά και προστατευτική δράση για το στομάχι. Αν πάσχετε από έλκος, είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνετε θεραπεία εκρίζωσης. Οι μελέτες όμως δείχνουν ότι η πιθανότητα επαναλίμωξης, η πιθανότητα δηλαδή να επανεμφανιστεί το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού στο στομάχι, μετά από ένα χρονικό διάστημα, είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ο τρόπος για να προστατευτείτε είναι να επιλέξετε να εισάγετε στην καθημερινή σας διατροφή αυτές τις τροφές που αποδεδειγμένα σκοτώνουν το μικρόβιο και δεν το επιτρέπουν να προκαλέσει έλκος στο στομάχι. Πάρα πολλά άτομα που πάσχουν από έλκος στο στομάχι συχνά έχουν και παλινδρόμηση. Μια αίσθηση δηλαδή ότι το φαγητό επιστρέφει από τον ισοφάγο που συχνά οδηγεί σε κάψιμο στο θώρακα. Αν κάτι τέτοιο σας έχει συμβεί, πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο στα δεξιά μου που θα σας βοηθήσει να διαλέξετε τις καλύτερες τροφές για να μειώσετε αυτό το επώδυνο σύμπτωμα. Ευχαριστώ πολύ.